τώρα είμαστε στην παραλία. Το ονομασία είναι Ηφίσες. Αλλά είμαστε στον δρόμο του Χωματένιου που πρέπει να είναι. Είμαστε το 2022 και πρέπει να είχαμε άσφαλτο. Έτσι είναι. Και κοίτα και τι ωραία θέα. Το Αιγαίο Πέλαγος, ε. Τι λες, Γιάννη? Τι να λέω? Περισσεύουν τα λόγια. Άσφαλτο. Μα ξέρεις, για μας που μένουμε εδώ θα ήταν πάρα πολύ ωραία να άρχισε να πάρεις το αυτοκίνητό σου, να φέρεις την οικογένειά σου και εκτός τους επισκέπτες που έχονται, ξένους και δικούς μας. Μα είναι και η διαδρομή τόσο ωραία, αλλά είναι κρίμα να είμαστε σε αυτό το χάλι, που δεν έχει και στη Βόρεια Κάρπα δεν υπάρχει άσφαλτος, έτσι, τι λες? Έχουμε πουθενά άσφαλτο, στην Πανάντα μήπως? Δεν έχουμε ούτε. Ή στον Άγιο Μινά, πού έχει? Είπαμε, αυτά τα ξανάπαμε για την τώρα τα ξανέρωσα. Υπάρχει παραλία στην Νότιο Κάρπαθο, όλες είναι άσφαλτος, όλες ασφαλτωμένες. Εμείς δεν έχουμε ούτε μία άσφαλτο. Έχει αυτοκίνητο. Εμείς τώρα πάμε εκεί στο... Αυτός ο δρόμος έγινε τελευταία για να γίνει και η σκάλα, ε. Ναι. Λοιπόν, Γιάννη, φτάσαμε εδώ. Βλέπουμε ότι η σκάλα έχει ανέβει σχεδόν εδώ πάνω στην πλατεία. Θέλει ακόμα μερικά σκαλοπάτια και μετά πλακόστρωση. Μέχρι στιγμής τα χρήματα έχει πληρωθεί ο άνθρωπος, εντάξει. Και πληρώθηκε τελικά. Θέλει να έρθει κανένα δύο μέρες ακόμα. Ναι. Και μετά τι γίνεται το υπόλοιπο έργο που πρέπει πλακώστρωση και αυτά? Προς το παρόν θα ρίξουμε λίγο μετά εκεί πέρα και πλακώστρωση θα γίνει. Τα λεφτά δεν φτάσανε. Ναι. Τα παιδιά. Δηλαδή ο Γιώργος. Ο Διακογιώρης. Ο Διακογιώρης της Δήμητρας, το παιδί ενδιαφέρθηκε. Και της Νέας Υόρκης. Ναι. Και όπου απευθυνθήκατε, δηλαδή, είδατε ότι υπήρχε βοήθεια. Ναι, θα, δηλαδή ενδιαφέρον. Θα διαμορφωθούν όλα τα παιδιά που βοηθήσατε να τα βάλουμε να. Κοίτα, όμως είναι ένα ωραίο έργο που πραγματικά περπατάς σαν άνθρωπος. Δεν είναι να ξεκλειστίζεις όπως έλεγε. Εντάξει, δεν είναι και το τέλειο. Εντάξει, με τα μέσα που είχες, γιατί και εσύ έλεγες προηγουμένως ότι εγώ δεν θα το αναλάβαινα με αυτό το ποσό και τα λοιπά. Αλλά πάντως έγινε. Μια αρχή. Εγώ δεν. Αφού ξέρεις. Ναι. Πέντε εργολάβους φέραμε κάτω. Δεν θέλανε καθόλου. Πιο πολύ δεν θέλανε να δουν προσφορά με το ότι βλέπανε και αυτά. Δεν θέλανε το καθόλου. Δύσκολο έργο της ανηφόρας σας. Εντάξει, είμαστε τυχεροί γιατί και ο Νίκος Λεντάκης, το παιδί κατέβηκε με το φορτηγό με αυτό το δρόμο. Και έφερε τα υλικά, ε. Έφερε τα υλικά. Δηλαδή όλα συντελέσανε και όλοι βοηθήσανε. Και ο Μανώλης, ο καπετάνιος του Βασίλη του Κανάκη, το παιδί είναι πολύ ενθουσιασμένο γιατί ήταν από τους πρώτους που το συζητήσαμε και. Ήταν θετικός τότε που ήταν στην Δήμητρα και βοήθησε. Και ως ναυτικός βέβαια, ως καπετάνιος ο Άγιος Νικόλαος τον έχει πάνω κρεμασμένο εκεί στο να τιμόνι. Να το βοηθάει. Και ήταν ένας από τους πρώτους που υποστηρίζαν με τα άλλα παιδιά από την Δήμητρα και να, κάναμε κάτι. Ναι, μα κοίταξε τι ωραίο το οποίο είναι όντως. Μόνο του μιλάει. Εγώ... Αχώθηκα για μια στιγμή γιατί δεν μπορούσα να βρούμε τους μαστόρους. Είχα δώσει, το είχα πάρει λίγο μανιάτικα. Αλλά γι' αυτό τα δείχνουμε. Να δει και ο κόσμος πόσο παράδεισο πραγματικό όπως λες είμαι. Στη σήμερα και η μέρα βοηθάει. Θα κατεβούμε να ανάψουμε τον Άγιο. Ναι. Και να περπατήσουμε και στη σκάλα αυτή. Είναι ωραία που μπορούμε να περπατήσουμε σαν άνθρωποι. Το έργο δεν έχει τελειώσει ακόμα γιατί αργήσαν να έρθουν τα λεφτά και σταμάτησε ο εργολάβος. Ναι, ήμουνα παρόν ότι αργήσαν όντως. Εδώ, από εδώ, λέμε να το στρώσουμε πετό και να πλακωστρωθεί. Σκαλοπάτια εδώ πέρα δεν χρειάζονται. Όχι, ναι, να πλακωστρωθεί. Αλλά εκεί, σε αυτό το σημείο, μπορεί να γίνουν κανένα δύο σκαλοπάτια ακόμα. Ναι. Δύο σκαλοπάτια κάτω στον Άγιο, μπροστά. Ναι, εκεί, Όλες. Δες πόσο ωραία έγινε πάντως. Περπατάς
Ο Άγιος Νικόλας λοιπόν βλέπει στα βράχια και όπως είχε μια κοιλότητα εδώ, οι παλιοί εδώ οι προγονείς μας που πιστεύανε και πιστεύουν ακόμα στα θεία, κάνω για τον Άγιο Νικόλα του Προστάτη των Ναυτικών, αυτό εδώ πέρα το εκκλησάκι με την ονομασία Άγιος Νικόλαος. Βλέπετε κάτω την παραλία, πάρα πολύ ωραία, σήμερα είναι πάρα πολύ ωραία μέρα. Γιάννη, τι λες για τη μέρα, ωραία σήμερα. Ήταν με το καλή του ώρα εκεί πέρα που είναι ο Κώστας, ο Μαστρομιχάλης που είναι και επίτροπος. Εδώ, ε. Αρχίσαμε χωρίς καμία αντίρρηση, ο Κώστας ήρθε, ο τύπος ήταν πεσμένος, τον έκτισε. Α, εδώ πέρα αυτό το πεζούλα που κάνατε. Φέραμε τις πέτρες. Α, αυτό ο τύπος ήταν έτοιμος να πέσει και το... Στο τύπος είχε καλά, είχε βουλιάξει. Ήρθε ο Κώστας, έφτιαξε την αυλή με το πεναρίο. Αλλά όπως είπα, ο Κώστας ήθελε να κάνει το μονοπάτι όλο να πάει μέχρι τον άκρο. Με έγινε και το σπίτι, θέλει αναμνήσεις, ε. Ναι, αναμνήσεις. Να είναι καλά ο άνθρωπος, να του βοηθάει αυτό και την οικογένειά του. Ναι, και εσύ όμως με αναμνήσεις αυτού τη θέληση που για να γίνει και αυτός εδώ. Γιάννη, δεν είναι μόνο η δικιά μου θέληση. Έπρεπε να βρεις και άνθρωπο να θέλει το ίδιο πράγμα. Και ο Κώστας το είχε μέσα του, το είχε από παλιά. Το συζητούσαμε πολύ καιρό. Τελικά, εύχομαι να έρθει γρήγορα να δούμε και να το δει. Να μπορούμε να κατεβούμε κάτω σαν άνθρωποι. Εδώ θέλει ακόμα δύο σπουδαία, πες μου. Εδώ θέλει να φτιαχτεί δύο σκαλοπάκια ακόμα. Αφού ήρθαμε και παλιά μαζί εδώ πέρα και είδες ότι ήταν πόσο δύσκολο ήταν να κατεβάσουν τις πέτρες και να... ναι, το είδαμε, ευτυχώς και υπάρχει αυτό, θα το βάλω κιόλας σε διεύθυνση που μπορεί να το βρούνε στο διαδίκτυο. Το θέμα είναι ότι τηλεφωνάνε παιδιά που έχουν, τους έλεγε ο πατέρας τους, παιδιά στην Αμερική. Τους έλεγε ο πατέρας τους ιστορίες για τις φύσες και τηλεφωνάνε και θέλουν να συμβάλλουν, να στείλουν λεφτά. Βλέπουν όμως ότι γίνεται και έργο, γιατί αυτή η σκάλα δεν υπήρχε. Και βλέπω ότι... Δεν υπάρχει πατριώτης, Γιάννη, να μην θέλει να βοηθήσει. Δεν υπάρχει. Όλοι θέλουν να βοηθήσουν, αλλά θέλουν να δουν κάτι να γίνεται. Τώρα... Το καμπαναριό, όπως λέγαμε... Γιατί έχει σαπίσει... Ο καπετάνιος είπε ότι χρηματοδοτεί να φτιαχτεί ένα ωραίο καμπαναριό. Είχε το είχε κάνει αυτό ο πατέρας μου πριν το 70, η δεκαετία του 70, αλλά κοίταξε... Εντάξει, τα υλικά τότε... Ναι. Ένα τυπικό είναι, τυπικό. Είναι πιο εύκολα. Τα υλικά έρχονται ακριβώς μπροστά στο έργο. Εγώ νομίζω, Γιάννη, ότι αν προσεχτεί αυτό και έρθει και ασφάλτος και προσεχτεί και η πλατεία πάνω και όπως λες, και αυτά τα σπιτάκια δρομολογηθούν και θα δεις ότι θα έρχεται ο κόσμος να κάνει το πάνω. Πολύ καλά από όσο καιρό το συζητούσαμε, χρόνια τώρα, από τότε που ήρθα από το Καναδά. Ήρθα ξυπόλυτος εδώ κάτω. Και πάμε και δεν ξέρω, άδειξαμε και την παραλία λίγο. Πάμε μέχρι κάτω. Και εδώ βλέπεις ότι εκεί που σταμάτησε ο δρόμος, να εδώ. Και όλοι έχουμε αναμνήσεις. Εκεί ο Χείρος, το Πουντί, το γιο του από αριστερά. Για όλους λοιπόν τους χωριανούς μας που έχουν μεγαλώσει αυτή η παραλία και λόγω ηλικίας δεν μπορούν να έρθουν ή λόγω ασθενείας ή τους έχει πάρει ξενιτιά η κλέφτρα, η μαγεύτρα, αυτό ταιριάζει σε κατάλεξη μαντινάδας όποιος το κάνει, κλέφτρα, ξενιτιά, αυτό το που το καράζει με τα λεφτά μαγεύεις και τα λοιπά και τα λοιπά. Ναι. Εδώ βλέπω ότι κάνουν χτίσματα οι άνθρωποι, βλέπεις. Αυτά είναι ιστορικά. Βέβαια. Εδώ φέρνανε αλεύρι και... Και τα κουβαλούσαν πάνω με τα μουλάρια. Ορίστε τι ωραία παραλία, όχι να τη δείξουμε κιόλας, γιατί ξέρεις τι γίνεται. Έχουμε ωραία χώρα καταρχάς. Οι θεοί, οι Ολύμποι 6 και 6. Είναι ρημοκράτες, 6 γυναίκες, 6 άντρες.
Ήρθαν εδώ πέρα σε αυτό το μέρος που λέγεται Ελλάδα, Δευκαλίωνες και τέτοια κτλ. Κτλ. Με τις πέτρες τις δείξανε. Ορίστε. Κοιτάξτε τι ωραία παραλία έχουμε εδώ κοντά στο χωριό μας. Και με κάποιες τέτοιες παρεμβάσεις από συλλόγους, από ιδιώτες, αλλά και από το κράτος θα μπορούσε να γίνει αυτό. Θα ήταν κάτι πολύ ωραίο να έρχεσαι εδώ να κάνεις και το χειμώνα, να χάσεις μια φορά και το καλοκαίρι. Έτσι είναι. Υπάρχει. Εδώ οι άνθρωποι μαζέψαν τα σκουπίδια. Θα ήθελε κάποιο κάδο, να, αυτά που λέγαμε. Άντε να πάω να σας δείξω και λίγο το γαλάζιο. Θεέ μου, πόσο γαλάζιο, πόσο μπλε ξοδεύεις και δεν σε βλέπω με Οδυσσέα Σελίδης. Πόσο γαλάζιο πια έχουμε. Ορίστε. Εδώ μάθαμε να κολυμπάμε. Λιάβια. Βέβαια. Και επισκέπτες. Άγριο τοπίο. Όλα στο χέρι μας είναι, αγαπητοί μου φίλοι. Ωραία. Κάτι κάναμε. Πιστεύω ότι του χρόνου να ξαναρθούμε πάλι εδώ και να έχουμε προχωρήσει και να συνέχεια κάθε χρόνο πρέπει να τα λέμε. Και στο τέλος να έρθει και η άσφαλτος, να έρχεται ο κόσμος εδώ. Θα χαρούμε τώρα να είμαστε εδώ πάνω και να βλέπουμε τις οικογένειες εδώ, τις δικές μας και με τους επισκέπτες, ξένους και δικούς μας, να κολυμπάνε, να βουτάνε και από το χείρο, από το πουντί και να μας δίνουν τις αναμνήσεις. Γιάννη, εγώ το πάμε ο Ολυμπίδης, απλώς περνάει μια περίοδος τώρα, η μεταβατική περίοδος που φεύγουμε και πάμε στο τουρισμό. Όταν κατασταλάξουν τα πράγματα, ο Ολυμπίδης πάλι θα είναι πρώτος στο Κάρπαθο. Απλώς περνάει μια περίοδος τώρα, αφού φύγαμε και πάμε στο τουρισμό. Σιγά σιγά εγώ νομίζω θα βρούμε το βήμα μας και θα γίνουμε πρώτοι πάλι. Ευχόμαστε Γιάννη, λοιπόν, να είσαι καλά πάντως, κουράγιο, δύναμη, προχωράμε. Και εσύ να είσαι καλά. Ό,τι μπορούμε κάνουμε σιγά. Να δείξουμε και λίγο τις φύσεις.